Πάμε να συνομιλήσουμε τώρα με την κυρία Ουρανία Δημακοπούλου, ιατροδικαστής βεβαίως, την έχουμε ξαναφιλοξενήσει στο παρελθόν. Κυρία Δημακοπούλου, καλό μεσημέρι. Καλημέρα, καλό μεσημέρι και από μένα. Καλή χρονιά, εύχομαι. Πείτε μας τώρα, κυρία Δημακοπούλου, έχετε αλλάξει έτσι την προσέγγισή σας ως προς το θάνατο της Τζορτζίνας και ως προς τη δόση της κεταμίνης? Αν ήταν θανατηφόρος τελικά ή όχι για αυτό το παιδί? Κυρία Μιχελιδάκη, η κυρία Δημακοπούλου δεν άλλαξε ποτέ στάση σε ό,τι λέει. Μιλάει με βάση την επιστήμη και αποφαίνεται με βάση την επιστήμη. Μιλούσα με βάση την επιστήμη και είχα δώσει άλλη αιτία θανάτου, ακόμα και για την Τζορτζίνα, μιας και μιλάμε τώρα για την εν λόγω, γιατί σήμερα θα ασχοληθώ τώρα μόνο με την Τζορτζίνα, μιας και απολογείται η κατηγορουμένη για τα άλλα δύο παιδιά. Πρώτη Τετάρτη είχα δώσει άλλη αιτία θανάτου, παρόλο που δεν είχα γνώσει ούτε της τοξικολογικής απευθείας, ούτε και των ποσοτικών προσδιορισμών. Ναι. Ούτε και τις έκθεσες που δεν είχε δώσει ο κύριος Μπουζιάννης. Θέλω να μου επιτρέψετε για ένα... Κυρία Δημακοπούλου, για να καταλάβει και ο κόσμος τι εννοούμε αυτή τη στιγμή, επιτρέψτε μου λίγο να δούμε αυτό που μας είχατε πει και μετά να το σχολιάσετε και να μας πείτε τι άλλαξε. Παρακαλώ. Όχι, κυρία Μιχελιδάκη, όχι. Μισό λεπτό, κυρία Δημακοπούλου. Βοηθήστε λίγο τους τηλεθεατές. Δεν τα κάνουμε μόνο για να συνεννοηθούμε εμείς οι δύο, γιατί ο κόσμος πρέπει να καταλάβει σε τι αναφερόμαστε. Βοηθήστε με λίγο, παρακαλώ, πολύ την υπομονή σας. Πολύ λίγο, ένα λεπτό. Πάμε, παρακαλώ. Είναι ξεκάθαρο ότι η κεταμίνη δεν δόθηκε ενδονοσοκομιακά, δεν δόθηκε δηλαδή από το προσωπικό του νοσοκομείου εννοώ. Και αυτό φαίνεται ουσιαστικά γιατί έχει βρεθεί και ο μεταβολήτης της. Ο μεταβολήτης που είναι νορ κεταμίνη, που σημαίνει ότι έχει προηγηθεί χρήση. Αν είχε δοθεί εκείνη τη στιγμή, υπέρηξη στιγμή του θανάτου από τους εντατικολόγους, αναισθησιολόγους, που θα πρέπει να πούμε ότι είναι εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι ανασταίνουν ακόμη και νεκρούς στα δημόσια νοσοκομεία, και αυτή είναι η δουλειά τους, το γεγονός ότι δεν κατάφεραν να επαναφέρουν την λειτουργία ενός 9χρονου κοριτσιού, ουσιαστικά σημαίνει ότι αυτό που αποδεικνύει και η ιατροδικαστική έκθεση, ότι η τοξική δόση λοιπόν της κεταμίνης επέφερε το αποτέλεσμα, στο οποίο δεν μπορούσε να αναστραφεί με τίποτα. Λοιπόν, κυρία Δημακοπούλου, τώρα για να συνεννοηθούμε και σας ακούω, γιατί εγώ ακούω και δεν ξέρω την επιστήμη σας, ακούω ότι τότε μας είχατε πει ότι η τοξική αυτή δόση επέφερε το θάνατο στη Τζορτζίνα. Και ότι έκαναν προσπάθειες οι γιατροί εκεί να την επαναφέρουν, κάτι που δεν κατέστη δυνατό. Κυρία Μιχελιδάκη, θα ξαναπώ σε εσάς, όπως είχα πει και σε όλους, ότι εγώ τότε δεν ήμουν στους ιατροδικαστές που να έχω πρόσβαση με τους ιατροδικαστές, να έχω όλη την ιατροδικαστική έκθεση. Το επιβεβαιώνετε λοιπόν κι εσείς, μιας και έχω βγει στη δική σας εκπομπή με τον αγαπητό συνάδελφο τον κύριο Σούρα τότε, ότι δεν μου υποδείξατε ποτέ ολόκληρη την ιατροδικαστική έκθεση. Το επιβεβαιώνετε? Εμείς να σας υποδείξουμε την ιατροδικαστική έκθεση? Εμείς σας παραθέταμε τότε τα δεδομένα που ξέραμε δημοσιογραφικά. Και εσείς τα δεδομένα λοιπόν είναι αυτά τα οποία είχα σχολιάσει. Κανένας ουδής ιατροδικαστής... Τώρα θεωρείτε δηλαδή ότι τα 6,5 μιλιγκράμμ που δόθηκαν στο κοριτσάκι αυτό δεν επέφεραν το θάνατο, δεν ήταν θανατηφόρος η δόση, ήταν θεραπευτική? Και αν... Ποιος την έδωσε τελικά? Γιατί ο κύριος Κούγιας λέει ότι την έδωσαν οι γιατροί. Αυτό καταλαβαίνουμε από τις σημερινές του δηλώσεις. Αυτή τη στιγμή ακούμε μόνο εσάς όμως. Αν δεν με αφήσετε να μιλήσω... Όχι, έχετε το χρόνο, ελάτε. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν. Βεβαίως. Συνεπώς λοιπόν, τα δεδομένα τα οποία αναλύαμε τότε και τώρα εσείς μιλάτε για 6,5 μιλιγκράμμ, ανά πόσο, ανά λίτρο ή ανά ml? Ρωτάτε εμένα, εγώ δεν είμαι γιατρός να σας τα απαντήσω αυτά. Εγώ μαζεύω τις πληροφορίες και κάνω τις ερωτήσεις σε εσάς. Α, μπράβο λοιπόν. Γέλατε λοιπόν τώρα να το πάρουμε από την αρχή. Η ιατροδικαστική έκθεση λοιπόν τότε μιλούσε για μικρογραμμάρια. Δεν ξέραμε καν ούτε την ακριβή ποσότητα, αν είναι σε μικρογραμμάρια ή αν είναι σε μιλιγκράμμ. Άρα τώρα έχετε άλλα στοιχεία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είναι γνώση μου και σας το δίνω για πρώτη φορά και δεν το γνωρίζει ούτε ο συλλήγορος. Έχουμε μία ιατροδικαστική έκθεση συμπεριλαμβανομένων τοξικολογικών εκθέσεων. Μάλιστα. Οι εκθέσεις οι οποίες βγαίνουν στον ποιοτικό έλεγχο και μιλούν για κεταμίνη, απ' τη μία μιλούν για κεταμίνη και λένε για συγκέντρωση, 6,5 όπως λέτε κι εσείς, απ' την άλλη μιλούν για ποιοτικό έλεγχο. Το εργαστήριο Αθήνας και Θεσσαλονίκη την ίδια ημέρα βγάζουν το ίδιο αποτέλεσμα και μάλλον κατά τυχαίο τρόπο
το πρωτοκολλούν και την ίδια ημέρα. Μάλιστα. Τι λέτε τις κατηγορουμένοι. Με τον ποιοτικό έλεγχο ή με τον ποσοτικό. Γιατί ο ποσοτικός έλεγχος... Κάνω λίγο τον ήχο με την κυρία Δημακοπούλου και δεν μπορώ να την παρακολουθήσω απόλυτα. Ελάτε, κυρία Δημακοπούλου, θα μας βοηθήσουν λίγο από το κοντρόλ. Ελάτε, ναι. Ο ποσοτικός έλεγχος, όπως λέω, των υπολείπων ουσιών έχει δοθεί ένα μήνα μετά τη σύλληψη. Η κυρία Δημακοπούλου λοιπόν έρχεται όχι για να κάνει υπεράσπιση στην κατηγορουμένη. Άρα δηλαδή θέλετε να μου πείτε ότι όλο αυτό έγινε σε ένα χρόνο βιαστικά. Γιατί τότε σας άκουγα που λέγατε ότι αυτοί οι άνθρωποι που βγάζουν αυτά τα πορίσματα είναι οι γκουρού της ιατροδικαστικής επιστήμης. Άρα δηλαδή τους εμπιστευόμαστε και ακολουθούμε και έτσι με αυτή τη λογική αποδόθηκε και ο θάνατος του παιδιού. Την οικογένεια των ιατροδικαστών, ανήκω σε αυτή, ναι. Και μάλιστα είμαι η ιατροδικαστή που κρατώ χαμηλού τόνου και στη ζωή μου και στην επαγγελματική μου ζωή. Mm. Αυτή τη στιγμή όμως βάλετε η επιστήμη, όχι η Δημακοπούλου. Η Δημακοπούλου έχει έρθει αυτή τη στιγμή με την ιδιότητά της ως πραγματογνώμονας έμεσα. Δεν είμαι υπεράσπιση της κατηγορουμένης, είμαι υπεράσπιση της επιστήμης. Συνεπώς, ο συνήγορος μου ζήτησε. Ναι. Αυτά που με έμαθαν οι καθηγήτριές μου πριν κάποια χρόνια. Άρα, κυρία Δημακοπούλου, εσείς αυτή τη στιγμή προσεγγίζετε το ιατρικό λάθος ως λόγο θανάτου της Τζορτζίνας. Και ακόμη να ολοκληρώσω, γιατί η ιατροδικαστική μου γνωμοδότηση ως προς την Τζορτζίνα είναι εν εξέλιξη. Θα είναι άμεση και θα είναι ολοκληρωμένη τις επόμενες μέρες και θα είναι στα χέρια του συνηγόρου. Μάλιστα. Τα 6,5 λοιπόν που δίνει η διεθνής βιβλιογραφία, το ξαναλέω για μία ακόμη και τελευταία φορά όμως δημόσια. Έχω ολόκληρη ιατροδικαστική έκθεση και βιβλιογραφία που το αναφέρει στις θεραπευτικές δόσεις. Ωστόσο, η διεθνής βιβλιογραφία αναφέρει ότι σε αυτά τα όρια, από 0,02 και κάποια ακόμα έως 7, έχουν δηλωθεί και θάνατοι. Μάλιστα. Να ρωτήσω... Ακούστε με λίγο τώρα. Λέτε. Τώρα είναι η ουσία. Βεβαίως. Ναι. Το συγκεκριμένο όμως περιστατικό... Υπάρχει μόνο η βιβλιογραφία. Δεν μας λέει πουθενά ο τοξικολόγος. Η δόση που χορηγήθηκε, σε ποια συγκέντρωση, με ποιον όγκο χορήγησης, ποια οδό, ποια ταχύτητα, ποια θέση χορήγησης, ποια η διάρκεια και ποια η συχνότητα έκθεσης. Αυτά λοιπόν... Αυτά λέτε ότι βγήκαν τα στοιχεία ένα μήνα μετά την προφυλάκηση της Ρούρλας Πισπυρίγκου. Η ιατροδικαστική δεν θα μάθουμε σε 2 λεπτά τώρα, δεν προλαβαίνουμε. Δίνω στοιχεία όμως τα οποία δεν απαντώνται. Και για τα άλλα δύο κορίτσια τους θανάτους της Μαλένας και της Ήριδας. Ακούστε με λίγο και θέλω να απαντήσω και στην κυρία Σαρδέλη, η οποία δεν αναφέρεται πουθενά στην δικαστική έκθεση, ούτε στην τοξικολογική και βγαίνει και κάνει δηλώσεις για το δικό μου όνομα. Ναι. Ξεχνώντας ότι ήδη κάνει κατάχρηση της ιδιότητάς της ως πανεπιστημιακός. Υπέρ μου όμως, που αυτή τη στιγμή, εγώ όταν ανήκω στον κατάλογο προπατογνωμόνων, έχω μια αληθινή άποψη μεταξύ του κράτους και εμού, που σημαίνει της κοινωνίας και εμένα. Δεν μπορεί καμία κυρία Σαρδέλη να με αμφισβητεί και την καλό δημόσια να πάρει θέση, γιατί δεν έχουν αναφερθεί αυτά. Μάλιστα. Κυρία Δημακοπούλου, αντιλαμβάνεστε τώρα ότι ο κόσμος που παρακολουθεί έρχεται εδώ και ενισχύεται αυτό που ακούμε ότι θα είναι ένας πόλεμος των ιατροδικαστών. Δηλαδή, εσείς απευθύνεστε στη συνάδελφο, ο άλλος απευθύνεται στον άλλο συνάδελφο. Ο κύριος Λέων είπε ότι εσείς είστε μέλος, βεβαίως, όπως είστε της ελληνικής ιατροδικαστικής εταιρείας. Είμαι μέλος όλων των εταιριών. Μάλιστα. Και είχα καλέσει και την άλλη εταιρεία να πάρει θέση εδώ και μερικούς μήνες. Κυρία δεν Δημακοπούλου, είναι πόλεμος ιατροδικαστών. Δεν είναι πόλεμος ιατροδικαστών. Εμείς οι ιατροδικαστές είμαστε μια οικογένεια. Ναι. Και θα κοντορεχτοποιηθούμε στο δικαστήριο. Όμως, όταν βγαίνουν και δίνουν ψευδή στοιχεία για τη Δημακοπούλου, η Δημακοπούλου βγαίνει και λέει: απαντήστε. Έπρεπε να το έχετε κάνει πριν ένα χρόνο. Μάλιστα. Αν έχετε ολοκληρώσει, μπορείτε να αναφερθούμε λίγο και στα άλλα δύο κορίτσια. Τη Μαλένα και την Ήριδα, για τα οποία σήμερα απολογείται η Ρούλα Πισπυρίγκου, όπου εκεί είχαμε καταλήξει στον ασφιχτικό θάνατο. Τώρα αλλάζει και αυτό. Υπάρχει άλλο βίντεο γιατί έχω μιλήσει, για να επανατοποθετηθώ πάλι. Έχετε άλλο βίντεο να μας δείξετε για αυτά που έλεγα. Θέλω να πω το εξής. Κυρία Δημακοπούλου, σας ρωτάω και πραγματικά πιστέψτε μου, εγώ δεν έχω καμία εχθρική στάση απέναντί σας.
Τη δουλειά μου προσπαθώ να κάνω όλοι και νομίζω το ξέρετε, όπως και εσείς τη δική σας. Ελάτε. Ακούστε λίγο, αυτή τη στιγμή κακοποιείται όλη η ελληνική κοινωνία, γιατί αντί να είπετε και να στηρίξετε ότι ένας συνάδελφος, ένας ιατροδικαστής, εκεί που έλεγε και παίρνε θέση για το αν, επιστημονικά... Μα κύριε Δημακοπούλου, σας δίνουμε τον λόγο ακριβώς γι' αυτό. Οι δηλώσεις σας κυκλοφορούν από χθες. Τις είχατε κάνει εδώ σε αυτή την εκπομπή. Εγώ σας δίνω το λόγο εδώ να απαντήσετε. Γιατί πράγμα μας κατηγορείτε τώρα. Κάνουμε διάλογο. Ωραία, εντάξει, γιατί ξέρετε, λίγο χάνεται και η γραμμή, δεν είναι σωστή και δεν ξέρω, μπερδεύομαι μερικές φορές με τον τόνο σας. Ελάτε. Ζητώ συγγνώμη για τη γραμμή, γιατί δεν εγώ έχω στήμα εγώ αυτή τη στιγμή. Ωραία, ωραία. Ωραία. Ελάτε για να ολοκληρώσουμε. Ελάτε. Κυρία Θανάτου, έχω δώσει και αλλιώς έχω γνωμοδοτήσει, έχω δώσει υπόμνημα, έχω δώσει κατάθεση στην κυρία ανακρίτρια για την αιτία θανάτου των δύο παιδιών. Τον προηγούμενο, αυτό που λέτε, τη Μαλένα και την Ήριδα. Ναι. Άπαξ και δεν υπάρχουν προθανάτιες κακώσεις. Δεν μιλάω μόνο για τη Μαλένα την Ήριδα, γιατί αυτό είναι δεδομένο. Mm-hmm. Τη στιγμή που είδα τις ιατροδικαστικές εκθέσεις και είδα την θέση των ιατροδικαστών, των πρώτων ιατροδικαστών που έκαναν νεκροψία νεκροτομή. Πώς λοιπόν, εκεί δεν αναφέρονται προθανάτιες κακώσεις. Άπαξ και δεν υπάρχουν προθανάτιες κακώσεις, δεν μιλάμε για ανθρωποκτονία. Μάλιστα. Λοιπόν. Κυρία Δημακοπούλου, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ και ελπίζω να έχουμε δυνατότητα να τα ξαναπούμε.